Τον έφεραν εις τον τόπο της καταδίκης. Ητίμασαν την αχώνην. Εσκότωσες τον άνθρωπον. Όχι. Γίνε Τούρκος. Κύριε Ιησού Χριστέ. 2-3 Τούρκοι με πλατέα σαρίκια, παριστάμενοι στον απέσιον τόπον, άρχισαν να νουθετούν τον κατάδικον. Έλα στην αληθινή πίστη, άνθρωπε, να γλιτώσεις. Δεν λυπάσαι τα νιάτα σου. Γίνε Γκιουζέλ Γκιαούρ. Γίνε Τούρκος. Δεν έχεις γονείς. Δεν λυπάσαι τη μάνα σου. Παντρεμένος είσαι. Δεν λυπάσαι τα παιδιά σου. Ο Κωνσταντής είχε ολιγοψυχήσει και πάλι. Εγκρατήθη η φωνή του. Θα γίνεις, τα πεφάσισες. Όχι, δεν κολλάζω την ψυχή του νονού μου που με βάφτισε. Ο Δήμιος έσυρε το σχοινίον. Θα γίνεις Τούρκος, η τελευταία ώρα σου. Όχι, δεν κολλάζω τον νονό μου. Ο Δήμιος ητήμασε στη θηλιά. Σύρε λοιπόν εις τον Άδη άπιστε. Μνήστητη μου, Κύριε. Και μετά από λίγα λεπτά, ο νέος ίσπερε κρεμάμενος εις την αχώνην. Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης. Ας το καταλάβουμε και ας το πούμε χωρίς δισταγμό. Το σημαντικότερο πράγμα δεν είναι να μην πεθάνουμε, αλλά να μην ζούμε μακριά από τον Χριστό. Αυτό φυσικά έχει νόημα μόνο για τους χριστιανούς. Για τους υπόλοιπους συνανθρώπους μας, πιθανόν υπάρχουν άλλες προτεραιότητες. Αυτά που μπορεί να ζήσει και να απολαύσει ο άνθρωπος σε αυτόν τον κόσμο. Αυτά δεν είναι κατά ανάγκη κακά. Περιλαμβάνουν όμορφα συστήματα. Αγάπη, μουσική, αθλητισμό, ζωή κοντά στη φύση, την υγεία και την επιτυχία των παιδιών μας και τόσα άλλα. Όλα αυτά δεν τα αρνούμαστε εμείς χριστιανοί. Τα δεχόμαστε και είμαστε ευγνώμονες, όχι τόσο στις δυνάμεις μας, όσο στον ίδιο το Θεό για αυτά. Δεν τα αρνούμαστε, όμως όλα τα παραπάνω έχουν σίγουρη ημερομηνία λήξεως. Όπως και η ίδια η ζωή μας πάνω στη γη έχει σίγουρη ημερομηνία λήξεως. Έτσι οι περισσότεροι άνθρωποι, κυρίως εκείνοι που δεν είναι χριστιανοί ή είναι μόνο τυπικά χριστιανοί, θεωρούν ότι τα σημαντικότερα αγαθά που μπορεί να έχει ο άνθρωπος είναι η υγεία και η μακροζωία. Να ζήσει χωρίς να υποφέρει και τελικά να πεθάνει σε βαθιά γεράματα. Οι χριστιανοί όμως δεν το βλέπουν έτσι. Στη ζωή τους έχουν πάντα μία βαθιά χαρά και μία βαθιά θλίψη. Χαρά λόγω της αγάπης του Χριστού που μεταμορφώνει τα πάντα και τις ίδιες ψυχές μας σε ολόλαμπρο φως, και θλίψη αφενός για τις δικές τους αμαρτίες, όποιες κι αν είναι, και αφετέρου επειδή πονάνε για όλους τους άλλους ανθρώπους που υποφέρουν και θλίβονται. Ναι, ας το πούμε και αυτό. Δεν μπορεί να είναι τέλεια η χαρά μας μόνο αν εμείς και τα παιδιά μας είμαστε καλά, γιατί πάντα υπάρχουν άνθρωποι που υποφέρουν. Αν είμαστε χριστιανοί, δηλαδή άνθρωποι του Θεού, μέσα στη χαρά μας υπάρχει πάντα μια θλίψη, που δεν ρωτάει αν εκείνος που υποφέρει είναι γνωστός μας ή άγνωστος, ούτε ακόμη πως ευθύνεται μόνος του για όσα παθαίνει. Το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να είναι όλοι καλά, και ο ίδιος βοηθάει όσους μπορεί και όπως μπορεί. Έτσι ξεκινάμε από αυτό. Δεν υπάρχει ζωή χωρίς θλίψη, γιατί ακόμη κι αν εμείς οι ίδιοι δεν έχουμε πρόβλημα, έχουν προβλήματα κάποιοι άλλοι, κοντά ή μακριά μας. Και αυτοί οι άλλοι είναι και εκείνοι παιδιά του Θεού και αδέλφια του Ιησού Χριστού, δηλαδή αδέλφια μας. Υπάρχουν πράγματα πολύ πιο σημαντικά από την υγεία μας και από αυτή την ίδια τη ζωή μας. Τα παιδιά μας, για παράδειγμα, είναι πιο σημαντικά από την υγεία μας και από τη ζωή μας. Ο σύζυγος ή η σύζυγός μας, αν πραγματικά αγαπάμε, είναι επίσης πιο σημαντικός από την υγεία μας και τη ζωή μας. Η πατρίδα μας, τα ιδανικά μας, όλα αυτά για τα οποία θα δεχόμασταν να θυσιάσουμε τη ζωή μας ή να θέσουμε σε κίνδυνο την υγεία μας για να τα υπερασπιστούμε. Αυτά είναι σίγουρα πιο σημαντικά από την υγεία μας και τη ζωή μας. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, εφόσον είμαστε χριστιανοί, είναι να μην χάσουμε τη σχέση μας με το Θεό, διαμέσου του Ιησού Χριστού. Δύο πράγματα μόνο μας χρειάζονται, αδελφοί μου. Ψυχή και Χριστός, έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Όταν οι Τούρκοι εξουσίαζαν τον τόπο μας και τυραννούσαν το λαό μας. Και αυτά κανείς δεν μπορεί να μας τα πάρει, εκτός αν τα δώσουμε με τη θέλησή μας. Τι μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού, έγραφε ο Απόστολος Παύλος, που πρόσφερε τη ζωή του για τον Χριστό και τους συνανθρώπους του πριν από 2.000 χρόνια. Μήπως θλίψη ή στεναχώρια, ή διωγμός ή πείνα, ή γύμνια ή μαχαίρι? Και ο ίδιος ο Χριστός είχε πει: «Στον κόσμο θα έχετε θλίψη, αλλά να έχετε θάρρος, γιατί εγώ έχω νικήσει τον κόσμο. Δεν θα χαθεί ούτε μία τρίχα από το κεφάλι σας. Με την υπομονή σας θα κερδίσετε τη ζωή σας». Και για το θάνατο ο Κύριος είπε: «Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Όποιος πιστεύει σε μένα, ακόμα κι αν πεθάνει, θα ζήσει. Και όποιος ζει και πιστεύει σε μένα, δεν θα πεθάνει ποτέ». Και αλήθεια σας λέω ότι έρχεται η ώρα, και ήδη ήρθε, που οι νεκροί στα μνήματα θα ακούσουν τη φωνή του Υιού του Θεού και θα ζήσουν. Μην απορείτε, γιατί έρχεται η ώρα, που όλοι όσοι βρίσκονται στα μνήματα θα ακούσουν τη φωνή του Θεού και θα πάνε όσοι έκαναν το καλό σε ανάσταση ζωής,
και όσοι έκαναν το κακό σε ανάσταση κρίσης. Και ο Ευαγγελιστής Ιωάννης γράφει: «Μέσα στην αγάπη δεν υπάρχει φόβος, γιατί η τέλεια αγάπη βγάζει έξω το φόβο. Ο φόβος περιέχει κόλαση, και όποιος φοβάται δεν έχει γίνει τέλειος στην αγάπη».